Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Nighty Night The Forest με την κολλήτη μου και την αδελφή μου. Γεια σας παιδιά. Γεια σας. Λοιπόν, πάμε να μπούμε, έχω πάρα πολύ καιρό να παίξω σε βίντεο. Γιατί είχα κάνει λίγο πριν ένα μήνα. Λοιπόν, μπήκαμε, μπαίνει και η φίλη μου, μπαίνει και η αδελφή μου. Λοιπόν, oh my god, δεν ξέρω να διαβάζω αγγλικά οπότε δεν με νοιάζει. Όπα, Δεν πιάσε πειράζει. το. Δεν μπορώ. Παιδιά, είναι Ωραία. λίγο... Όπα, περιμένετε. Παιδιά, πού είναι αυτή η ελιά? Εδώ είμαι, εδώ Μην είμαι. μπεις ακόμα. Όπα. Γιατί πήδηξα τόσο ψηλά, τι ακριβώς γίνεται? Μπρος, πού πας? Έμιλι, πού είσαι? Εδώ Α, είναι. εδώ. Ωραία. Κάτς. Να έρθει και η Άννη. Δεν μπαίνω, δεν μπορώ. Άννη, πού είσαι? Νομίζω βλέπω τα πόδια σου. Ναι, λαμπέτη, μπείτε. μπορώ να μπω. Μπήκες, μη βγεις. Το έξτιμένο Ωραία. να βγεις. Περιμένω. Δεν με νοιάζει και να είμαστε εμείς οι τρεις, αφού είμαστε... 13 Εγώ είμαι πάρα μέρες πολύ είχαμε. καλή. Εντάξει, όχι πολύ. Εγώ έχω μείνει 13 μέρες. Εγώ 22. Η φίλη μας η Έλα, η κολλητή μας, χθες είχε κάνει το πρώτο της βίντεο. Ναι. Επειδή είχε έρθει να κοιμηθεί. Ναι. Oh my god, τόσα παιδιά, τόσο πολύ. Ωραία, μπήκαμε τώρα. Καθίστε να βγάλω αυτό. Α, μπήκε και ένας κουράδας. Λοιπόν, πήγαινε λίγο πιο. Εδώ είναι η φωτιά. Λοιπόν, παιδιά, Γιατί τρέχουμε όλοι τόσο αργά? Εγώ θα δω την ιστορία του μικρού παιδιού. εγώ πάω να μαζέψω ξύλα, επειδή είμαι λίγο κουράδα. Δεν ξέρω. Παιδιά, ο άλλος πέθανε, έκανε revive. Τι ακριβώς έκανε ο άλλος? Ήταν Καλά. κολοτούμπα. Oh my god. Εγώ, άμα δείτε και σε άλλο βίντεο, φοράω κρικάκια. Oh my god, Και εγώ στο θα δέντρο, δω την δεν το ιστορία πιστεύω. του μικρού παιδιού. Όποιος μπορεί. Παιδιά, Πήγαινε. όσοι ξέρετε, δείτε Τι τα είναι αυτό βίντεο το μου. πράγμα, καλά? Emily Z, γράψτε, είναι ό,τι καλύτερο. Την είδα από την αρχή και αυτό. Έχω Αχ, κάνει είναι. Α, να μερικά, τα. απλώς δεν τα ανεβάζω. Σε είδα. Φύγες να καλά, με γιατί κοπανείς. Πώς βλέπουμε την ιστορία, ρε παιδιά? F και F. Καζάνι και Πρέπει να πάμε level 2 τη φωτιά. Level 2. Πώς τη βλέπω? Εγώ θα πάρω τη ρέα ξύλα. Πώς τη βλέπω? Παιδιά, πρέπει να την πάμε level 2 την φωτιά, γιατί δεν είναι... Εγώ θα πάρω 3 ξύλα. Εντάξει, πάρε ξύλο για να φτιάξει το χάρτη. Αχ, έχει πολύ λίγη Βασικά θα πάρω φωτιά. εγώ ξύλο. Πήγα να κάνει τη level 2 τη φωτιά, οπότε... όχι, το δικό μου. Πήγα να μάζεψε άλλο. Ωραία. Cause I need you to meet me, make you famous. Έμιλι, πήγα έναν σπόρο. Βάλτε στη φωτιά για να γίνει level 2. Στη ελάτε να μας βοηθήσετε. Έμιλι, μπορείς να πας να βοηθήσεις να βρω φακό? Λίγο ακόμη και πάμε level 2 τη φωτιά. Πρέπει να πάρουμε... Ωραία, θα Ένα πάω να κόμμα. γκρεμίσω εγώ δέντρο να δω. Πήγαινε γρήγορα, Άννη. Πρέπει να την πάμε level 2 στα σίγουρα. Έμιλι, με βοηθάς να βρω ένα φακό? Γιατί Όχι, πήγαινε σπάσει ξύλα. Μα εγώ θέλω φακό. Θα βρούμε φακό πιο μετά. Δεν έχουμε φτάσει level 2 για να στον βρω. Καλά. Πρέπει να φτάσουμε level 2. Εδώ έχει κάτι μικρά σπιτάκια από χωριά. Δεν μη καθυστερείς, δεν θα φτάσουμε level 2 ποτέ. Α, εδώ έχει μερικά ξύλα, τώρα θα Μα δεν φτάσουμε. έχει. Άννη, πάρτα. Δεν Τα είχε. πήρε η Έλια. Βάλτα. Έρχεται σε λίγο η νύχτα. Όπα. Ρε Έλια. Εντάξει, την πήγαμε σχεδόν. Πάμε. Πήγαινε εσύ επειδή εγώ. Πάω. Πήγαινε γρήγορα. Γρήγορα. Όχι, ήρθε η νύχτα. Δεν πειράζει, ναι, ρε σωστά. παιδί Είναι μου, πρώτη νύχτα. κουράδα μου. Τι είναι αυτό εδώ πίσω? Wow, τέλειο. Είναι για να μην είναι παγίδες για το πιλάφ. Α, Λοιπόν, μάζεψε τα και βάλτε στη φωτιά γρήγορα. Έμιλι, την πρώτη νύχτα δεν σου κάνει τίποτα. όχι, δεν σου κάνω τίποτα. Βάλτα.
Ναι, και πήγαμε level 2. Τώρα μπορεί να σου βρω φακό. Ωραία, θα πας να μου βρει. Α, το πιλάφι. Να μου βρεις και εμένα φακό. Κουράδι, φίλε. Να μου βρεις και εμένα φακό. Θα σου βρω. Αυτή η σκηνή έχει κάτι. Παιδιά, πού είστε? Ναι, έχει αίμα. Είμαστε στη σκηνή του τσίρκου. Ωραία, μπορείς να μου βρεις, σε παρακαλώ, Έμιλι, τώρα τον φακό και να τον φέρεις εδώ και να τον αφήσεις κάτω. Και εμένα, please. Θα σας φέρω και έναν 2 φακό. Υπέροχα, ευχαριστούμε. Ό,τι μας Θα διαβάσω λίγα ξόρκια, τέλος πάντων. Όχι, δεν πας στο chest. Έχει κάπου αλλού φακός. Όχι, θέλω αυτό εδώ πέρα. Πας στο φακό. Πάω να βρω επειδή δεν θυμάμαι. Α, δεν καταλαβαίνω τίποτα. Έλα, να παίξουμε. Λοιπόν, Τι να ρε, παίξουμε? μπρο, δεν μπορώ. Α, η φωτιά, η φωτιά. Κοίτα που Πήγαινε μπήκα. μαζί. Ναι, δεν σου κάνει να θυμάσαι τίποτα το πιλάφι, οπότε μη φοβάσαι. Το ξέρω. Παιδιά, άμα μας σκοτώσει, τι κάναμε, δεν... Άννη, πήγαινε να μαζέψεις ξύλα, η φωτιά. Είναι day 1 και δεν έχουμε βρει καν το παιδί. Παιδιά, θα φέρνω καραμπίνα. Φέρνω καραμπίνα, guys. Εγώ θέλω φακό. Ναι, θα σας βρω και φακό, αλλά πρώτα καραμπίνα είναι καλύτερο. Ωραία, Άννη, μάζεψε τα ξύλα εσύ. Τώρα Κάτσε, εγώ πού είναι οι μαζεύω εδώ. καραμπίνες? Μπρο, οι καραμπίνες πού είναι? Μπρο. Αυτός πού με είναι τα οι καραμπίνες? καρότα. Αυτός με τα... Δεν πειράζει. Γιατί δεν έχει καραμπίνες? Δεν ξέρω, εγώ βλέπω κάτι Νομίζω είχε σκηνές. μόνο... ναι. Wow, εκεί είναι έχει. τέλεια. Η οθόνη σου είναι τεράστια. Αφού παίζεις στον υπολογιστή. Ναι. Αυτά είναι τόσο cute. Κοιτάξτε, παιδιά. Δεν τα βλέπουν. Έκανα σπαγκάτο. Παιδιά, πρέπει να τρέξουμε. Wow. Έκανα σπαγκάτο. Παιδιά, με σκοτώνουνε! Πρέπει να με κάνεις revive. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Κοίτα, πρέπει να πας να βρεις chest. Να βρεις chest για να... Μπρο, με σκοτώσανε. Πρέπει να βγούμε και να ξαναμπούμε. Οπότε πάμε πάλι από την αρχή το βίντεο. Όχι, δεν πειράζει. Το πάμε πάλι. Λοιπόν, ξαναμπαίνουμε επειδή με σκοτώσαν, όπως λύζατε. Ναι. Γιατί δεν άντεχε άλλο ο Λύκος. Δεν ξέρω πώς να κάνω skip. Τρελάθηκε ο Λύκος και ναι. Ναι, μπες και εσύ, Έλια. Μπαίνω. Μπρο, με έχει κάνει revive. Με έκανε revive ο Λύκος. Ναι, Πού ήμουνα. είσαι? Α, ναι. Έρχομαι. Πού είσαι, Έμιλι? Είμαστε εδώ κάπου. Πού? Αν μέσα σου βλέπω. Έλα. Δεν μπορώ. Μπήκα. Κι εγώ μπήκα. Πάμε. Παιδιά, θα κάνει και ο άλλος βίντεο μαζί μας. Ναι. Παιδιά, κατά λάθος την Έμιλι την σκότωσαν τώρα και ξαναμπαίνουν. Sorry, παιδιά, είμαστε λίγο κουκουρούκου εμείς μερικές φορές. είμαστε λίγο Και μας κουκουρού. σκοτώνουν επειδή... Ρε, αυτή έχει... Robux. Όχι, έχει ζήσει 122 μέρες. Όπα. Ο Γκάντζερ έχει ζήσει πάνω από 1000 Μέρες. Και ένας άλλος. Ωραία. Πρέπει να την πάμε level 2. Αυτή έχει ζήσει 100 μέρες. Ποια? 120. Αυτή εκεί μετά. Oh my god, με έκανα friends. Φυσικά είσαι friends μου. Oh my god. Παιδιά, Ωραία, παιδιά, ψάξτε για ξύλα τώρα. δεν ξέρω γιατί με έκανα revive. Ήταν τόσο ωραία. Παιδιά, για κάποιο λόγο αυτό το βίντεο θα πρέπει να είναι 18 ώρες. Όπα, ο άλλος το μάζεψε. Μπρο. Παιδιά, εξάλλου θα δείτε και τα επόμενά μας βίντεο. Άρα. Βίντεο, ναι. Ναι, είναι... Εσύ ποιος σου είπε? Πήγε level 2 η φωτιά, τέλεια. Δεν πειράζει, ας βάλουμε. Oh my και άλλα ξύλα. god, πώς τι έκανα. Καλού κακού. Γιατί τη μίκρινας? Θέλω λίγο φαγητό, Έμιλι. Ναι. Να μου φέρεις. Πήγαινε πάρε ρε Άννη, δεν έχει... Μπορείς να μου φέρεις τον φακό? Καλά, πάω. Τώρα. Και εμένα. Ναι, πρώτα στην Έφερα μια κολοκύθα. Από εκεί Θα τη είναι ο φάω. φακός, κάτσε. Θέλω κι εγώ να φάω. Τώρα πήγε να βρεις κολοκύθες. Νομίζω Κάτσε. έχω βρει κάτι. Πάω λίγο
που έχει φακούς. Ωραία. Ναι, τώρα που ακριβώς είναι ένα ξύλο, ένα δέντρο τέλος πάντων θέλω. Άννη, μπορείς να πας να μαζέψεις σε παρακαλώ πάρα πολύ. Βρήκα μια καραμπίνα. Την πήρα. Να δω πως πυροβολάει. Δεν πυροβολάει. Δεν πειράζει. Άννη, μπορείς να πας να μαζέψεις ξύλα για τη φωτιά? Όχι. Και τι μπορείς να κάνεις? Εσύ μάζεψε. Πρέπει να μαζέψουμε ξύλα για τη φωτιά, Κάτσε. κορίτσια. Ένα λεπτό, κάτσε. Δεν θέλω να πάρω αυτό. Sprint. Όπα. Φτιάξαμε χάρτη. Έφτιαξαν αυτό. Νομίζω έφτιαξαν τη... Όχι, δεν έφτιαξαν. Πρέπει να μαζέψουμε ξύλα Να επιδόντως. μου πάρεις αυτό. Γρήγορα, γρήγορα. Παιδιά, γρήγορα. Μαζέψτε τώρα ξύλα. Έχεις ήδη καραμπίνα, ρε Άννη. Μαζέψτε τώρα ξύλα. Μάζεψε εσύ ξύλα. Πρέπει και εσείς να Τι μαζέψετε μας όμως νοιάζει ξύλα. εμάς. Είναι Νταϊάννα. Μπράβο σου εσύ. Δεν είναι. Αυτή εδώ τη λένε Εγώ Ανίτα. είμαι εδώ επειδή έχω Wow, η καραμπίνα. άλλη Ρε μπρο, δεν πάει θέλω καλά. καραμπίνα. Πού Στορ. είναι η καραμπίνα? Η άλλη είναι τρελή. Παιδιά, πού είναι η καραμπίνα? Να, τι από εκεί είναι. Δεν ξέρω κι εγώ τώρα τι. Αν εσύ έχεις πάρει καραμπίνα, τι την κουβάλα. Πότε θα μου φέρεις τον φακό μου? Το επόμενο πρωί, επειδή δεν τον βρίσκω, φυσικά παίζει και να τον βρω τώρα. Η άλλη είναι πολύ καλή ρε Oh, παιδιά. my drink is so yummy, so, ai. Εγώ πήρα καραμπίνα. Α, καλά, η άλλη έχει 2 καραμπίνες. Όμως δεν πυροβόλα. Μήπως βγάζω τη μια καραμπίνα. Απλώς πατάς Drop. air refill. Πώς το λένε? Ανίτα, ποτέ. κάτι έκανε η Ανίτα. Ποια νύχτα? Εδώ υπάρχει μια που τη λένε Ανίτα. Που είναι τέλεια. Να μου Δεν είναι βγάλεις τέλειο. τη μια καραμπίνα. Έλα. Δεν μπορείς να φτιάξεις τη Έλα, μια παρά έχεις μία. καραμπίνα? Έχω, φυσικά και έχω καραμπίνα. Δηλαδή όταν θα τελειώσουμε τα 8 ή 8 βόμβες που είναι αυτά, μετά σου μπαίνουν άλλα. Ποιο εκεί το τάμπλετ? Λοιπόν, παιδιά, για κάποιο λόγο Όχι. είναι day 1 ακόμη. Oh my god, αυτός με τα bunny food. Δεν έχω bunny food, sorry bro. Κράφ. Πρέπει να πάω να βρω το φακό για το Α, έγινε πρωί, ωραία. Θα μου βρεις τώρα φακό. Παιδιά, τσέστ, ελάτε να το βρούμε μαζί. Και μετά θα σας βρω το φακό. Έμιλι, πού είσαι? Πάω να βρω τσέστ. Τι σημαίνει τσέστ? Θησαυρός. Το πρώτο παιδί το βλέπω. Θα μου φέρει. Θα πάμε να σκοτώσουμε τους λύκους για το πρώτο παιδί. Ναι, αφού την μου καραμπίνα. φέρεις τον φακό. Ναι, βασικά δεν θα πάμε εσείς. Δεν θα πάτε εσείς, θα πάω εγώ. Ωραία, θα μου φέρεις τον φακό μου. Δεν είναι εδώ, πάω να βρω τσέστ. Βασικά παίζει να έχει φακό στο Κοίτα, πρώτα θα σου πάω να βρω το πρώτο παιδί, γιατί δεν γίνεται. Η Ανίτα είναι πολύ καλή. Κοίτα που έχω πάει. Σταμάτα. Θα το κάνω εγώ. Λοιπόν, παιδιά, Μπράβος. έχω βρει ένα τσέστ εδώ πέρα και είχαμε κουράδα. Παιδιά, δεν ξέρω που είναι η φωτιά, όντως. Τσεκούρι. Εντάξει, τη βρήκα. Λοιπόν, Μην το πάρεις για μένα. άλλη λόγια. Ωραία, σε πήγα στη φωτιά, ορίστε. Άλλη λόγια μου καρέλα. Άλλη λόγια μου καρέλα. Η Ανίτα έφτιαξε ένα κρεβάτι με κολοκύθες. Ναι, αυτό μου το έχει φτιάξει και και μια έφτιαξε ρόμπα. και
Η Λίκη είναι εκεί πέρα. Πρέπει να πάω. Τι Πρέπει να πάω κάνεις να σκοτώσω ακριβώς? το παιδί. Τι κάνω. Να σκοτώσεις το παιδί. Να πάρω το παιδί, αλλά πιο μετά δεν γίνεται. να είναι Wow, τι είναι εκεί. όλα αυτά τα πράγματα. Αυτό το βάζει στη φωτιά. Εντάξει, μεγάλωσε ο χάρτης. Λίγη Αυτό λόγια. εδώ τι το κάνω. Λύκος, παιδιά, λύκος. Να... Πρέπει να τρέξω, δεν έχω skip. Με σκοτώνουνε, με σκοτώνουν. Τρέχα. Τρέχα γρήγορα. Πού Όχι, είσαι, με να έρθω σκοτώνει, να με σε βρω? σκοτώνει, με σκοτώνει. Τρέχα, είσαι στη φωτιά. Μπράβο. Λίγο ήθελες, εντάξει, μην φύγεις μέχρι στιγμής. Που θέλω τον φακό μου, ρε παιδιά. Καραμπίνα και εδώ πέρα. Γιατί δεν είμαι skip. Δεν ξέρω, όμως εγώ θέλω τον φακό. Δεν το να ήθελα πατήσω. αυτό. Όπα. Γράψτε κάτω στο σχόλιο, ξέρετε, γιατί εγώ παίζω μόνο στο τάμπλετ. Και μόνο όταν κάνω βίντεο παίζω στον υπολογιστή. Ναι. Επειδή δεν έχω κάμερα για το... Ναι. Ναι. Παιδιά, το άρεσε παιδιά. Καραμπίνα, παιδιά. Εντάξει. Καραμπίνα. Καραμπίνα. Παιδιά, Πού μπορεί τώρα να είναι όντως αυτό. Εδώ τι κάνει αυτό το κρεβάτι ακριβώς, Έμιλι. δεν ξέρω. Κοιμάται το παιδί. Ωραία, βράδυ. Άλλη λόγια. Είναι βράδυ και ακόμα δεν έχω έναν φακό. Άλλη λόγια που πάει. Σκυπ. Που πάει. Που πάει. Παιδιά, όπως βλέπετε, το πιλάφι σκότωσε έναν λύκο και τώρα πάει να τον φάει. Παριέρ. Άλλη λόγια που παριέρ. Τι... Are hungry. Όχι, πεινάω. Πήγαινε βρες κολοκύθα. Τι να κάνω. Πρέπει να σταματήσω να τρέχω. Πάω να σε βρω. Ωραία. Θα μείνω εκεί. Σε παρακαλώ, μη με σκοτώσεις μόνο. Δεν σε σκοτώνω. Wow. Είμαι καλή. Ουφ, Πεινάω, κοιτάξτε που σου πεινάω. έτσι και με σκοτώσεις αυτό. Τρέχα. Πάρε κολοκύθα να φας. Τρέχα, ρε. Να πάρεις δύο Μπρο, κολοκύθες και να τις αφήσουμε Πώς πυροβολάει. να τις φάω. Θα πυροβολήσει εκείνο. Όπα, μωρέ. Θέλω κι εγώ να φάω μια Δεν μου έχει κολοκύθα. άνα. Δεν μου φέρεις μια κολοκύθα. Επειδή πεινάω. Παιδιά, εγώ θέλω να δεν σκοτώσω Ναι, κουράδες κοίτα πώς για να πάρω bunny food. Βασικά δεν με νοιάζει, επειδή τώρα δεν είναι αυτός ο κουράδας. Να, Πού καρότο. Καρότα. Όπα. Λοιπόν, παιδιά, φτιάξαμε πολλά πράγματα. πονάς όταν στο κάνω αυτό. Ποιο? Ωραία, τώρα είναι πρωί, βλέπουμε. Σκοτώνω με την καραμπίνα, μωρέ. Μέρα 3. Δεν σε νοιάζει Day που 4. κάποιος κοιμήθηκε. Μέρα 4. 5. Όχι 4. 5 γράφει εκεί. Στο δικό μου γράφει 4. 5 γράφει σε όλους αφού είμαστε μαζί. 5. Παιδιά, δεν ξέρω πόσες μέρες θα ζήσουμε. Γιατί είμαι λίγο κουράδη σε αυτό το παιχνίδι. Αλλά αφού έχουμε την Άλεξ, πώς τη λένε, δεν ξέρω πώς τη λένε. Κολοκύθα. Να την πάρω. Πώς είναι ο Την χάρτης. κολοκύθα σε δυναμώνει. Κουράδα. Τώρα Ότι- μην τρέχεις και πολύ. Παιδιά, δεν με νοιάζει. Λοιπόν, πρέπει να βρούμε το πρώτο παιδί. Και Ποιος θέλω είναι σε για- παρακαλώ να μου φέρεις και τον φακό μου. Ναι, πού είναι. Ωραία, πού είσαι να έρθω μαζί σου. Είσαι στη φωτιά. Δες πόσο level την έχουμε πάει. Είμαι στη φωτιά, την έχουμε πάει level 3. Σχεδόν. Μα level 3 Έχουμε αυτή την έχουμε πάει. 9. Λοιπόν, παιδιά, Ναι. Ωραία, Έμιλι, πού είσαι να έρθω να σε βρω. πάω να βρω το φακό. Ωραία, πού είσαι όμως να έρθω να σε βρω. Δεν ξέρω πού είναι. Ωραία, Δεν θέλω να με σκοτώσουν οι Α, σε βλέπω. Βλέπω εκεί. Είσαι κοντά στη φωτιά κάπου. Σε βλέπω. Έρχομαι. Ήρθα μαζί σου. Μπρο, Πού Α, είσαι, θέλω να μωρή? κάνω- Εδώ είμαι. άλλαξες δέρμα, ήσουν γκρι. Ναι, άλλαξα δέρμα γιατί στα μαγιά που φορούσα και στα άλλα ρούχα όταν μου φαινόταν ένα μπλε, γι' αυτό. Ένα γκρι εννοείς. Ένα Πήγα μπλε. τέρμα. Ναι, όντως. Τι τέρμα.
Κοίτα. Τοκ. Εγώ πεινάω. Είμαι hungry. Να φέρω καρότα. Πεινάω. Ωραία, Έμιλι, θα σου Πεινάω δώσω σήμερα. κάτι. Θα σου δώσω. Μη σου φέρνω ένα καρότο που... Δεν θέλω καρότα, θέλω κολοκύθια. I'm missing till has been written they will not Κολοκύθια. B3. Δεν κατάλαβα. Έφεραν το πρώτο παιδί. Τέλεια, αλλά χρειάζομαι κολοκύθια. Ωραία, τώρα έχουμε το άλλο. Μπορείς να μου βρεις καμία κολοκύθια? Πεινάω. Ωραία, τώρα έχουμε ένα άλλο. παιδί. Θα σου βρω κάτι, Έμιλι, μην ανησυχείς. Είμαι hungry. Θέλω έναν φακό, ρε. Σας λέω, είμαι hungry. Πρώτα να μου βρεις να φάω, αλλιώς θα πεθάνω. Από την πείνα. Να αγγίσεις άπνιση. Έρχεται η νύχτα. Γρήγορα, φέρε μου να φάω. Θα σου βρω κάτι. Απλά στάσου εκεί και μην κουνηθείς μέχρι να Μα σου και φέρω το πάλι φαγητό σου. θα πεθάνω. Σκατά. Τι να κάνω, δεν έχω ιδέα. Πήγαινε βρεις κολοκύθια. Θέλω να βρω... Όπα, ήρθε η νύχτα. Δεν πειράζει. Περιπλανιά. Κάτι θα βρω, κάτι θα βρω. Περιπλανιά σου, μη Ναι, φοβάσαι. θα βρω. Άμα είχα και φακό τώρα θα μπορούσα... Φοβάμαι ρε παιδιά, θα πεθάνω από την πείνα. Όχι. Απλά θα σου και μην κουνιάσαι. Κάτι θα βρούμε σίγουρα το πρωί, είναι σίγουρο. Ναι, σίγουρα σε λίγο γίνεται πρωί. Όχι και σε λίγο, αλλά Γίνεται. σε λίγο μπορεί και να γίνει. Όπα, στάσου. Έλα, στα φίλια, πήγαινε φέρε μου στα φίλια. Στα φίλια, ωραία, κάτσε να τα βρω. Να τα είναι εκεί πίσω. Στα φίλια, γρήγορα. Κοίτα. Γρήγορα, παίρνα στα φίλη. Ό,τι φρούτο βρεις, ό,τι φαγητό βρεις από κάτω, πάρ' το. Έλα, γρήγορα. Πεινάω κι εγώ. Λίγο. Φέρε μου Ορίστε, στα πάρε φίλια. το στα φίλια εδώ. Θέλω λίγο Βάλτο, φαγητό. άστο μου. Θέλω λίγο φαγητό εγώ. Εγώ είμαι στη φωτιά να μου Ορίστε και φέρεις αυτό. λίγο το σταφύλι. Πού είναι το σταφύλι? Ο Νάιν. Θέλω κι εγώ λίγο Ο Νάιν. Πεινάω λίγο, θέλω λίγο σταφύλι. Δεν ξέρω πού θα το βρω. Όπα, κάποιον τον κυνηγάνε. Δεν το πιστεύω. Ο Νάιν. Θα σκοτώσω τον τέτοιο. Τον πιλάφι. Δεν μπορείς, δεν σκοτώνεται. Ο Νάιν δεν σκοτώνεται. Χαζέ. Θέλω. Τι την πήρες την πριζόλα να τη φας, την θέλω. Καραμέλες. Μπρο, χρειάζομαι φαΐ. Έλα, τι ήθελα, φάει. Εγώ δεν μπορώ να φάω για κάποιο λόγο. Την παίρνω και πετάγεται. Ωραία, τώρα που είναι πρωί, πάω να βρω τον φακό μου. Δεν είναι 8. Παιδιά, σήμερα είναι μέρα 8 και θα έρθουν οι κυνηγοί. Ναι, οκ. Ωραία, έχω την Τι καραμπίνα. ωραίο παιδί μου, δεν είναι ωραίο. Έχω την καραμπίνα. Ωραία, θα πάρω το τσεκούρι μου σήμερα. Φαΐ. Μόνο αυτό θέλω. Εγώ αν έρθουν είμαι πάνω εδώ, κοίτα. Για να Ναι. τους σκοτώσουμε την καραμπίνα. Ωραία, εγώ θα τους σκοτώσω με το τσεκούρι, καλό κακό. Τρώω, ό,τι καρότο βρω. Έχει φακό. Θα μου τον φέρεις, σε Ναι, παρακαλώ. κάτσε, είμαι Κι εγώ. Πάω να πάρω μια κολοκύθα και θα σου φέρω το φακό. Πρόσεχε πολύ, πρόσεχε τόσο πολύ. Πήγε σχεδόν στα χιόνια, στα χιόνια, Έμιλι. Ναι, ευτυχώς όμως έχω φακό, έχω κολοκύθα. Φάει την κολοκύθα σου τώρα και φέρε μου τον φακό. Να φάω εγώ θέλω να φάω την κολοκύθα. Μα Φέρε μου και εμένα το φακό, Έμιλε. Θα πάω να πήγαινε φέρω. στη φωτιά να μου φέρεις τον φακό μου. Ναι, πάω. Σε ένα λεπτό γίνεται βράδυ και θα έρθουν κυνηγοί. Ωραία, γι' αυτό πρόσεχε πολύ καλά, σε παρακαλώ. Αφού άμα έρθω εδώ, Όντως δεν άμα θα πάω, σε σκοτώσουν γιατί είσαι εδώ. Αλλά δεν θα βλέπεις... Α, ναι, γιατί έχεις φακό. Έχεις πάρει και καλό τσεκούρι, Ναι, επειδή έχει αστεράκι. Ωραία, έλα γρήγορα γιατί σε λίγο μπορεί... Σε ένα λεπτό γίνεται βράδυ. Oh my god. Γι' αυτό Είμαι δεν έτοιμη με την καραμπίνα, Έμιλε. Μόλις είναι τα δευτερόλεπτα θα έρθουν οι κυνηγοί. Έρχονται, θα Και ακούσεις εδώ πάνω. Φακούς έχει πολλούς. Ναι, Πάρ' έχει τους μόνο μες στο 3. σάκο. Some say the lie. Ω, γίνεται βράδυ.
δεν με αφήνει το βάλω στο σάκο. Τότε Πειράζει. πάρ' τον στον χέρι. Μα θα μείνω εδώ και το πρωί θα σας φέρω τους φακούς. Ωραία. Παιδιά, Και το πρωί θα έρθω κι εγώ εδώ. ανέβα εκεί που είναι και η Άννη και θα σκοτώσουμε την καραμπίνα. Αυτή ήδη σκότωσε τους κυνηγούς, ρε παιδιά. Όχι, δεν είναι ακόμη πριν. Μα αυτό είναι για τους κυνηγούς. Πας εδώ, ανεβαίνεις και σκοτώνεις τους κυνηγούς από εκεί. Όντως. Εδώ έχουν φτιάξει φάρμα. Καλά, τι κάνουν. Τέλειο το έχουν κάνει εδώ. Δεν θα πάρω καραμπίνα, θα πάρω τσεκούρι. Ακόμα δεν έχει γίνει βράδυ. Όχι καραμπίνα, επειδή με την καραμπίνα σκοτώνεις τους τέτοιους. Δεν είναι εύκολο. Όχι, είναι εύκολο επειδή... Εγώ θα το κάνω με αυτό καλύτερα. Όχι, επειδή από εδώ δεν σκοτώνουν. Δεν πειράζει, θα είμαι κάτω. Θα σε σκοτώσουν. Δεν θα με σκοτώσουν, το έχω κάνει εκατομμύριες φορές. Ωραία, έρχονται. Ελπίζω να μην έρθουν και με δουν, επειδή εδώ πέρα... Ωραία, Έρχονται. έρχονται οι κυνηγοί. Skip. Είναι μόνο... Γρήγορα, ανέβα εκεί πάνω. Πρέπει να ανεβείς. Θέλω να παίξω επειδή φοβάμαι. Εντάξει, αν δεν παίζει άλλο, οπότε, παιδιά... Θέλω να σου λέω. Παιδιά, για κάποιο λόγο η αδελφή μου δεν θέλει να παίξει. Όχι, με σκότωσαν. Σου το είπα και δεν έχω... Και δεν έχουμε και ρόμπα. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Γεια Αν σας σας. άρεσε, κάντε like και εγγραφή. Ναι. Σας αγαπάμε Πολύ. Και εμένα πήγα να με σκοτώσουν. Γεια σας. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε like Και subscribe. ναι, αντίο.